Γεια σας φίλοι και φίλες. Σας καλωσορίζω σήμερα 8 Νοεμβρίου του 2016 των εορταζόντων προστατών της πολεμικής μας αεροπορίας Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ στην 32η εκπομπή με το κλειδί της ιστορίας την οποία παρακολουθείτε κάθε Τρίτη από τις 7 έως τις 8 παρά 20 μέσα από την φιλόξενη συχνότητα και τη χορηγία του Blue Sky. Σήμερα η εκπομπή ήθελα να είναι εξ ολοκλήρου αφιερωμένη στην πολεμική αεροπορία. Γι' αυτό ακριβώς και θα δείτε πάρα πολλές αναφορές σχετικά με τους προστάτες Αρχαγγέλους, με τα διάσημα της πολεμικής αεροπορίας, με σχετικές αφίσες, αλλά βλέπετε είναι η δημοσιότητα, είναι οι εξελίξεις οι οποίες τρέχουν και ευτυχώς ή δυστυχώς μας αναγκάζουμε να μένουμε επί των επάλξεων, όχι μόνο της ενημερώσεως, αλλά κυρίως να αναλύσουμε αυτό το οποίο έρχεται. Όπως ξέρετε, σήμερα δεν είναι απλά μια μεγάλη ημέρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχουμε τις εκλογές στην δεσπόζουσα υπερδύναμη του πλανήτου, αλλά είναι μια μεγίστη ημέρα η οποία θα κρίνει από τον επόμενο ένικο του Λευκού Οίκου τι μέλη γενέστε, και τότε να είσαστε σίγουροι ότι θα χρειαστούμε τη βοήθεια των Αρχαγγέλων και όχι μόνον. Ακούω πάρα πολλούς να θέλουν, στο πλαίσιο της ποδοσφαιροποιήσεως της γνώμης, εμείς δυστυχώς, και το υπερτονίζω και το υπογραμμίζω το δυστυχώς, γινόμαστε οπαδοί. Είναι λάθος, αδέρφια. Δεν πρέπει να είμαστε οπαδοί. Οπαδοί ας είμαστε για τα εθνικά μας συμφέροντα. Οπαδοί ας γίνουμε για την εθνική μας ιδέα. Όχι όμως οπαδοί γνώμεων αστόχων και απλώς λαμβάνοντας τον μέρος του ενός ή του άλλου. Αυτό βέβαια μας διέκρινε από την απότατη αρχαιότητα. Οφείλουμε να ομολογήσουμε για όσους μελετούμε και τη μυθολογία αλλά και την ιστορία. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο ακούω πολλούς να τάσσονται υπέρ του Τραμπ και της Κλίντον. Ή της Κλίντον και του Τραμπ, αν προτιμάτε. Όμως, σε όποιον παίρνει θέση, και ουσιαστικά θα πρότεινα να ακούσει τι μας λέει η ιστορία, για να καταλάβουμε την αξία της μελετώντας παραλλήλως τη γεωγραφία, να επαναλάβω για πολλωστή φορά, η ιστορία γράφεται πάνω στο τετράδιο της γεωγραφίας. Και επειδή το αμερικανικό τετράδιο της ιστορίας δίνει ένα μοναδικό πλεονέκτημα στη χώρα η οποία έχει ακριβώς εκμεταλλευτεί πλήρως στο έπακρον τα πλεονεκτήματα της γεωγραφικής της θέσεως και είναι η μόνη πραγματικά περιφερειακή υπερδύναμη, διότι δεν υπάρχει άλλη δύναμη στην Ήπειρό της, Βόρειος και Νότιος Αμερική έχουν ένα κέντρο ισχύος, την Ουάσιγκτον, και το κράτος το οποίο ελέγχει τον χώρο μεταξύ του Ατλαντικού και του Ειρηνικού ωκεανού, από το Βερίγγιο Πορθμό, από την Αλάσκα μέχρι τον Παναμά και νοτίως. Και δεν θα επεκταθούμε περισσότερο. Αυτός λοιπόν ο γεωγραφικός χώρος που είναι η σύγχρονη Αθήνα, η σύγχρονη Βενετία, η σύγχρονη Ολλανδία, η σύγχρονη Ρώμη, η σύγχρονη Αγγλία, εκεί είναι όλα, η ναυτική δύναμη είναι μπροστά σε ένα ερώτημα. Ποιο είναι από τους δύο? Εγώ δεν θα σας πω ποιον από τους δύο, αλλά θα ασκήσω κριτική για ένα κόμμα από τους δύο, από τα δύο τα οποία ζητούν την ψήφο των ομογενών και όχι μόνον. Ας θυμηθούμε λίγο την ιστορία. Ποια κυβέρνηση ήταν αυτή η οποία ουσιαστικώς ξεκίνησε τον πόλεμο του Βιετνάμ? Δημοκρατική. Από τον Κένεντι στον Τζόνσον, ο αντιπρόεδρος. Ποια λοιπόν κυβέρνηση ήταν αυτή η οποία μπήκε στην κόλαση του Βιετνάμ? Η Δημοκρατική. Εντάξει, εξαιρώ το θέμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, διότι αν μη τι άλλο και η ρήψη των ατομικών βομβών ήταν στο πλαίσιο μιας ευρύτερης στρατηγικής για την νίκη των δυνάμεων του άξονος, αν και η άποψή μου είναι ότι και η χρήση των πυρηνικών όπλων κατά της Ιαπωνίας υπό συγκεκριμένες συνθήκες θα μπορούσε να αποφευχθεί. Αυτό όμως είναι αντικείμενο μιας άλλης συζητήσεως, όχι της παρούσης εκπομπής. Ποια κυβέρνηση ήταν εκείνη η οποία διαμέλυσε την Γιουγκοσλαβία? Των Δημοκρατικών. Κλίντον, έλεγαν τον Αμερικανό πρόεδρο. Και όλοι μας έχουμε ζήσει
τι ακριβώς συνέβη τότε. Να σταματήσουμε? Όχι. Όσο και να θέλω δεν μπορώ να σταματήσω. Ποιος είναι αυτός ο οποίος δημιούργησε την Αραβική Άνοιξη? Κυβέρνηση Ομπάμα. Ποιος ήταν υπουργό εξωτερικών της κυβερνήσεως Ομπάμα? Η Χίλαρη Κλίντον. Η Χίλαρη Κλίντον λοιπόν είχε και οι σύμβουλοί της είχαν την φαϊνή ιδέα να αναστήσουν τη δημοκρατία του Ισλάμ. Αυτά τα πράγματα, και Μάρτης μου η Αρχάγγελη πίσω μου, δεν συμβαίνουν πουθενά. Μόνο σε μυθιστορίες. Μόνο σε κάποιους εγκεφάλους οι οποίοι θέλουν να βλέπουν τον κόσμο μέσα από τα δικά τους γυαλιά που συνήθως είναι παροπηδικά. Και συγχωρέστε με εάν είμαι υπερβολικός στις εκφράσεις μου. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Τι συνέβη με την Αραβική Άνοιξη, είχαμε το χάος και τον τρόμο στη Συρία. Αλλά μην πάμε σε αυτά τα οποία είναι γνωστά. Ποιος ήταν εκείνος ο οποίος έδωσε το πράσινο φως να ισχυροποιηθεί ο Ερντογάν? Οι Δημοκρατικοί. Δεν έχω ξεχάσει την πρώτη επίσκεψη Ομπάμα στην Τουρκία και την ομιλία του, η οποία ξεκινούσε με μια αναφορά στο ιστορικό παρελθόν της Τουρκίας, η οποία αναφορά έλεγε ότι η χώρα σας, λέει, κέρδισε έναν πόλεμο εναντίον, λέει, μιας δυνάμεως που ήθελε να αναστήσει μια αρχαία αυτοκρατορία. Ήθελε να αναστήσει μια αρχαία αυτοκρατορία. Αναφερόταν, αυτός που έγραφε τους λόγους του Αμερικανού Προέδρου, αμφιβάλλω αν ο Πρόεδρος Ομπάμα γνωρίζει την ιστορία ή γιατί, σε τι αναφερόταν. Διότι αν είχε και ορισμένα ψήγματα γνώσεως ιστορικής, αν μη τι άλλο θα μπορούσε να διανθίσει το λόγο του με περισσότερα καλολογικά ιστορικά στοιχεία και επεξηγηματικά. Αναφερόταν σαφέστατα στον πόλεμο 1919-1922. Να ανασυστήσουμε μια αρχαία αυτοκρατορία. Πάρα πολύ ωραία. Αν μη τι άλλο, ο λογογράφος μας αναγνώρισε το δικαίωμα της ανασυστάσεως της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αυτή που οι Γερμανοί μετονόμασαν σε Βυζαντινή. Έτσι, γιατί θέλουν να μας αποκόψουν από τις ιστορικές μας ρίζες και παραδόσεις. Και ξέρετε κάτι, επειδή πολλά ακούγονται αυτή την περίοδο, οφείλω να σας πω ότι αυτή η κυβέρνηση των Δημοκρατικών ήταν εκείνη η οποία συνεχίζει να δίνει στον Ερντογάν μία τρίτη και τέταρτη και πέμπτη και έκτη κίτρινη κάρτα. Φανταστείτε λοιπόν ένα ποδοσφαιρικό αγώνα όπου ο διαιτητής απλώς μοιράζει αφιδώς κίτρινες κάρτες στους παίκτες που συνεχώς διαπράττουν σφάλματα και δεν τολμάει να βγάλει την κόκκινη να τους πετάξει έξω. Αυτό λοιπόν συμβαίνει και με την Τουρκία. Ο Ερντογάν έχει συνηθίσει στις κίτρινες κάρτες των Αμερικανών, των Δημοκρατικών κυρίως. Έχουμε σχεδόν μία δεκαετία Ομπάμα. Μετά από την περίοδο Bush, Ρεπουμπλικανή. Και βλέπετε ότι ο κόσμος οδεύει σε μεγαλύτερη αστάθεια και εισέρχεται σε περιόδους και σε μονοπάτια ιστορικά, τα οποία δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουν. Ο Αμερικανός πρόεδρος που θα εκλεγεί, ο επόμενος πρόεδρος, ίσως να είναι εκείνος ο οποίος από τον DEFCON 3 που είναι τώρα, να πάει στον DEFCON 2. Defense condition, κατάσταση αμήνης των Ηνωμένων Πολιτειών. Και αναφέρομαι στο πρόβλημα των Αμερικανο-Ρωσικών σχέσεων, στα οποία έχουμε αναφερθεί επανειλημμένως και στην αίθουσα της ΑΛΟΣ, στα μαθήματα που κάνουμε, γεωπολιτικής και γεωστρατηγικής. Εκτός αυτών, αγαπητοί φίλοι και φίλες, ας μην ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σήμερα στην Ουάσιγκτον είναι εκείνοι οι οποίοι είναι αμετανόητοι όσον αφορά τη συμπεριφορά έναντι του Ερντογάν. Και θέλω να το πω αυτό διότι το τελευταίο διάστημα διαπιστώνω ότι με τις εξελίξεις στη Συρία, πρέπει να σας πω ότι στην παρούσα φάση έχουμε την επιχείρηση ανακαταλήψεως της Δράκα από τους Κούρδους κυρίως. Προχθές είχαμε μια ευνηδιαστική επίσκεψη του Αμερικανού αρχηγού, του Joint Chief of Staff των Αμερικανικών Ενόπλων Δυνάμεων, του διοικητού, του ΑΓΕΘΑ δηλαδή, στην Τουρκία με στόχο και σκοπό να πείσει τους Τούρκους ούτως ώστε να είναι πιο συγκρατημένοι στις ενέργειές τους. Και βλέπουμε τους Κούρδους οι οποίοι ματώνουν για τα συμφέροντα των ΗΠΑ και για τα δικά τους. Αλλά οι Αμερικανοί τα βλέπουν ως υπό το πρίσμα της υλοποιήσεως των δικών τους συμφερόντων. Αυτό να μην το ξεχνάμε, τα δικά τους συμφέροντα εξυπηρετούν. Εντάξει. Και στη συνέχεια διαπιστώνουμε ότι όλος αυτός ο κόσμος ο οποίος στοχεύει στην αποτείναξη ενός φρικιαστικού ζυγού από τους πλέον φρικώδους που έχει γνωρίσει η περιοχή,
από την εποχή του Μεσαίωνος και στη συνέχεια. Αναφέρομαι στις κατοχές των περιοχών των Συρίων, των αρχαίων Ασσυρίων, από το Χαλιφάτο, τον Νταές. Και αυτή η απελευθέρωση γίνεται με αντίτιμο πολύτιμο αίμα των Κούρδων. Και την ίδια στιγμή η τουρκική Ίενα, ο τουρκικός λύκος, έτσι γιατί τον Μποσκούρ, τον γκρίζος λύκος, είναι, ταιριάζει σε εκείνος από τη στέπα, είναι εκείνος ο οποίος περιμένει και αληχτά για να εφορμήσει, αναθεωρώντας, με τα λόγια, αγώτα θα έρθουν και τα έργα, θα μιλήσουμε στη συνέχεια γι' αυτό, τι ακριβώς κάνουνε, σύνορα και συνθήκες. Αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν κάνει τέτοια σφάλματα και έχουν διαπράξει τέτοια φρικώδη εγκλήματα, γιατί πρόκειται περί εγκλημάτων κατά της ιστορίας και κατά της γεωγραφίας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν κατανόησαν ούτε το πώς, ούτε το πότε, ούτε το γιατί της ιστορίας. Και αν λέγονται δημοκρατικοί και παίρνουν, δανείζονται τον τίτλο τους από την αρχαία Αθήνα, την αρχαία Ελλάδα, θα πρέπει να σας πω ότι και να τους συμβουλέψουμε, διαβάζοντας το Θουκυδίδη που τους τον προτείνουμε, εμείς τον κάνουμε κάθε Δευτέρα 6-8 στην αίθουσα ΑΛΣ, Ιστορία του Πελοποννησιακού Πολέμου, και στη συνέχεια 8 με 10 προχωρούμε στις γεωπολιτικές μας αναλύσεις. Και σας καλούμε τώρα να πάρετε τηλέφωνο, να μάθετε πληροφορίες και σας περιμένουμε κάθε Δευτέρα 6-8 Θουκυδίδης, 8 με 10 γεωπολιτικές αναλύσεις. Αν λοιπόν διάβαζαν το Θουκυδί, θα έβλεπαν ότι και η Αθήνα είχε προκαλέσει την τύχη και την μοίρα της. Όταν πραγματοποίησε, και δεν είναι μόνο η Μύλη, δεν είναι μόνο η υπόθεση της Λέσβου, είναι τα Κερκυραϊκά, είναι η δράση στην Ποτίδεα, είναι η σφαγή της Μικαλισσού. Μιλάμε για αυτή, μια φρικώδη σφαγή η οποία πραγματοποιήθηκε από Θράκες μισθοφόρους, ερήμην των Αθηναίων, και εν πάση περιπτώσει για την προώθηση των στιγνών συμφερόντων της πόλεως κράτους. Θέλουμε λοιπόν να τους πούμε, μελετήστε την ιστορία και μην κάνετε τα ίδια λάθη. Και επειδή σε λίγες μέρες έρχεται ο Αμερικανός πρόεδρος στη χώρα μας και είναι ο απερχόμενος πρόεδρος και έρχεται να μας πει πολλά και ενδιαφέροντα, θα πρέπει να του πούμε ότι έχουμε μια πρόταση, την οποία πρόταση προηγουμένως θα πρέπει να την έχουμε συζητήσει καλά με τον εαυτό μας. Και ο αυτός μας δεν είναι μόνο η κυβέρνηση, δεν είναι μόνο ο πολιτικός κόσμος, είναι η κοινωνία. Εδώ θα πρέπει να ξεκινήσει μια συζήτηση σοβαρή στην κοινωνία. Θέλουμε να διαμορφώσουμε ένα νέο περιβάλλον αμήνης και ασφαλείας για τη χώρα μας. Να αποκτήσουμε αντίστοιχη κουλτούρα. Ή θα τρέχουμε γονιπετής στις εικόνες όπως έγινε στις 29 Μαΐου του 1453. Οι όποιες ουράνιες δυνάμεις παρεμβαίνουν στην ιστορία του ελληνισμού, δεν παρεμβαίνουν αυτοκλήτως. Παρεμβαίνουν διότι είναι η στιγμή κατάλληλη και υπάρχουν άξιοι άνθρωποι από κάτω για να αποδεχθούν τη βοήθεια. Και είναι οι ήρωες και είναι οι ηγέτες αυτοί οι οποίοι ουσιαστικώς θερμαίνονται με αυτή την εσωτερική φλόγα και βγαίνουν προς τα έξω και οδηγούν το έθνος σε νέες τύχες. Λοιπόν, ας είμαστε συνεπείς και να μην είμαστε ασεβείς και στην ιστορία μας και στη γεωγραφία μας και στις παραδόσεις μας και στα πιστεύω μας. Για πάμε λοιπόν στην επόμενη εικόνα, κύριε σκηνοθέτα. Γιορτάζει λοιπόν σήμερα η πολεμική αεροπορία. Κυρίαρχη των εθέρων. Τι ωραίο νόημα, τι ωραίο μήνυμα. Το βλέπεις και πραγματικά αισθάνεσαι μια αγαλίαση. Φίλοι και φίλες, το τελευταίο διάστημα παρακολουθούμε μια συζήτηση η οποία γίνεται από αρθρογραφίες, μέσω αρθρογραφιών, μέσω τηλεοπτικών συζητήσεων, και εγώ ίδιος μετέχω σε αυτά τα πράγματα, με διαφόρους τρόπους, και προσπαθούμε όλοι να καταλάβουμε γιατί η πολεμική μας αεροπορία βρίσκεται σε μια φάση της ιστορίας της, η οποία δεν θα έλεγα ότι θα ήταν η καλύτερη δυνατή. Και επειδή δεν μου αρέσει ούτε η γκρίνια, ούτε και η άδικη κριτική, θέλω να είμαι όμως πολύ σαφής σε αυτά που θα ακούσω σήμερα, που θα σας πω σήμερα, και θέλω να τα ακούσετε με τα ιδιαίτερας προσοχής. Διότι αυτό που θέλω να σας πω, εγώ δεν ζητώ την ψήφο σας. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλω να σας διαφωτίσω και να σας αναλύσω και να σας πω τη δική μου εκτίμηση και άποψη, την οποία τη στηρίζω και σε στοιχεία και σε ιστορικά δεδομένα και σε επιχειρησιακά. Η πολεμική μας αεροπορία σήμερα διανύει τον 11ο χρόνο από τότε που πραγματοποιήθηκε η τελευταία παραγγελία μαχητικών αεροσκαφών. Η τελευταία παραγγελία μαχητικών αεροσκαφών πραγματοποιήθηκε το 2005
επί τότε Υπουργείας του Σπύρου του Σπυριωτόπουλου, αποστράτειο αξιωματικού της πολεμικής αεροπορίας, και αφορούσε την προμήθεια των 30 F-16 Block 52 Advanced Plus. Αυτή λοιπόν η προμήθεια ήταν και η ΕΣΧΑΤΗ. Παρ' όλα αυτά, τα ανώτατα αεροπορικά συμβούλια, στα οποία προεδρεύει πάντοτε ο εκάστοτες αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας, είχαν πει και προειδοποιήσει ότι θα πρέπει στα χρόνια που θα έρθουν μέχρι το 2014-2015 να έχουμε παραλάβει τουλάχιστον 10 με 20 μαχητικά για να αναπληρώσουμε απώλειες και να διατηρήσουμε ένα αριθμό ανανεώσεως της πολεμικής αεροπορίας και οπωσδήποτε να έχουν συνταχθεί οι μελέτες ώστε να ξεκινήσει ένας μεγάλος διαγωνισμός για την προμήθεια του νέου μαχητικού αεροσκάφους πέμπτης γενιάς, το οποίο να έχει ισχυρά επιχειρησιακά πλεονεκτήματα και δυνατότητες stealth, δηλαδή τεχνολογίας αποκρύψεως. Τίποτα από όλα αυτά δεν συνέβη. Η οικονομική κρίση, η οποία προέκυψε, αφαίρεσε από την πολεμική αεροπορία οποιαδήποτε δυνατότητα θα μπορούσε να έχει για εξυγχρονισμό. Και δεν είναι μόνο αυτό. Χωρίς νέα μαχητικά, φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα να έχουμε ένα στόλο 155 μαχητικών F-16, Block 30, Block 50, Block 52 Plus, Block 52 Plus Advanced. Τα οποία μαχητικά αυτά χρήζουν ριζικού δομικού εξυγχρονισμού. Τι θα πει αυτό? Αυτό θα πει ότι όταν θέλεις να έχεις μια αεροπορία εένυψη κρατήν και κυρίαρχη των εθέρων, δεν μπορείς παραν κάθε πενταετία να βάζεις το χέρι στην τσέπη, και επειδή δίπλα σου είναι μια αναθεωρητική δύναμη η οποία κάνει απίστευτα πράγματα, προχωράει τους εξοπλισμούς με γοργό ρυθμό και χωρίς να φύγεται εξόδων και χωρίς να την νοιάζει και το βιωτικό επίπεδο. Δεν λέμε να πεινάσει ο ελληνικός λαός, κι άλλο να πεινάσει. Αλλά θα σας πω ποια είναι η πρότασή μου στη συνέχεια. Επ' αυτού πρέπει να είμαστε έτοιμοι, διότι απειλείται η κυριαρχία μας. Εάν δεν είμαστε έτοιμοι γι' αυτό, τότε να μην γκρινιάζουμε και να μην λέμε πράγματα και φλιναφήματα που ακούμε δεξιά και αριστερά για λύσεις οι οποίες δεν είναι εφικτές, δεν είναι εφαρμόσιμες και κυρίως προέρχονται από το χώρο της επιστημονικής φαντασίας και ονοών νοήτο. Τι έχουν κάνει λοιπόν οι Τούρκοι? Οι Τούρκοι έχουν εξυγχρονίσει 169 μαχητικά F-16. 155 είναι όλα τα μαχητικά F-16 τα δικά μας, και 100, τα οποία δεν έχουν εξυγχρονιστεί, και 169, περισσότερα από τα ελληνικά λοιπόν F-16, είναι τα τουρκικά F-16 που έχουν εξυγχρονιστεί. Μα θα μου πει κάποιος, μα μόνον αυτά είναι? Όχι. Στη ζυγαριά θα βάλουμε τα 25 μοιράς 2000 Παύλα 5 ΜΚΑΠΑ 2 τα οποία έχει η πολεμική μας αεροπορία και τα άλλα 30 F-16 Block 52 Plus Advance που έχουν οι Τούρκοι, που τα παρήγγειλαν την ίδια περίοδο με εμάς. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι διατηρείται μια διαφορά ποσοτική υπέρ της Τουρκίας, αλλά είναι πολύ σημαντική η ποιοτική. Τελειώσαμε? Όχι, έχουμε άλλα 19 μοιράς 2000 των αρχικών της αρχικής παραγγελίας, τα οποία δυστυχώς πρέπει να σας πω ότι η κατάστασή τους δεν είναι καθόλου καλή. Και δεν θα πρέπει να λογίζονται ως ένα όπλο αεραμήνης παρά μόνο επειδή φέρουν το βλήμα το S-30, το αέρος επιφανίας, για προσβολή ναυτικών στόχων. Όμως, αυτά για να εξυγχρονιστούν χρειάζονται δεκάδες, εκατοντάδες εκατομμύρια δολάρια, τα οποία δυστυχώς η πατρίδα μας δεν έχει, για τα μοιράς μιλάω. Και στη συνέχεια υπάρχει μια δύναμη από 34 περίπου, σωστά, Phantom F4 πίσω Ίκαρος 2000, τα οποία έχουν ικανότητες αντιεραπορικής αμήνης. Είναι δηλαδή σε ρόλο αεραμήνης. Παράλληλα οι Τούρκοι έχουν έναν στόλο, ο οποίος είναι περίπου στα 36 Block 30 μαχητικά και ένας αριθμός 42 F4, έχω και τις σημειώσεις μου, έτσι, μην κάνουμε κάποιο λάθος, να είμαι ακριβής αυτά που λέω, Phantom F4 Terminator, τα οποία τα έχουν για αποστολές κρούσεως. Αυτό λοιπόν, να το αναθρήσουμε, μας δίνει 233 μαχητικά από τη μία, 277 από την άλλη. Όμως το κλειδί είναι τα 169 τουρκικά μαχητικά που είναι εξυγχρονισμένα. Όλοι οι αρχηγοί της Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας, όλοι οι αρχηγοί της Τακτικής Αεροπορίας, όλοι οι κλαδάρχες, όλοι οι διοικητές των πολεμικών μοιρών, όσοι άνθρωποι έχουν συνέστηση του καθήκοντος, όσοι έχουν διατελέσει σε μεικτά επιτελεία και από το στρατό και από το ναυτικό, φωνάζουν και λένε: επιβάλλεται να γίνει χθες η αναβάθμιση των μαχητικών F-16. Γιατί? Διότι αν δεν την κάνουμε, η Τουρκία, επειδή
κινήθηκε και παρήγγειλε 24 F-35, τα οποία είναι πέμπτης γενιάς, τεχνολογία stealth αποκρύψεως δηλαδή, και πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο κάτι στη συνέχεια. Επειδή λοιπόν κάνει αυτή την κίνηση η Τουρκία, εμείς, μην έχοντας δυνατότητα προμήθειας νέων μαχητικών αεροσκαφών, πρέπει οπωσδήποτε να αναβαθμίσουμε τα δικά μας F-16. Και αναβάθμιση, να ξέρετε, έχει ένα μυστικό. Δεν θα είναι παρόμοια με των τουρκικών, θα είναι καλύτερη. Το F-16 Viper, όπως τα λέγεται, θα είναι ένα μαχητικό το οποίο θα έχει και ένα ραντάρ διάταξης φάσης, το οποίο θα μπορεί να αποκαλύπτει και να εγκλωβίζει 24 στόχους ταυτόχρονα από τους 100 συνολικούς. Θα έχει τη δυνατότητα να κάνει προηγμένες λειτουργίες. Και σταματάμε εδώ. Δεν λέμε άλλα παρακάτω επ' αυτού. Πάμε στους Τούρκους. Βγήκε λοιπόν το χριστεπώνυμο πλήθος στη χώρα και είπε οι Τούρκοι προχώρησαν σε παραγγελία. Λάθος. Οι Τούρκοι εδώ και 10 χρόνια έχουν μπει στο πρόγραμμα F-35 ως εταίρος. Εμείς που ήμασταν, να σας πω γιατί ήμουν και εγώ, από τότε διαπιστευμένος και νωρίτερα, στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Προσπαθούσαμε να δούμε, να βρούμε χρήματα για να φτιάξουμε το μαχητικό, να αγοράσουμε το επόμενο μαχητικό, το οποίο ουσιαστικά θα ήταν η κορονίδα της πολεμικής αεροπορίας. Και μάλιστα τότε υπήρχαν όχι μία, αλλά 5 αποφάσεις του ΚΙΣΕΑ για το μαχητικό Eurofighter, 60 μαχητικά Eurofighter. Και μάλιστα συζητούσαμε και το ενδεχόμενο να μπούμε στο πρόγραμμα, τότε ήταν το Joint Strike Fighter, πριν ακόμα πάρει τη μορφή F-35 Lightning II, όπως είναι η επίσημη κωδική ονομασία από την Αμερικανική αεροπορία. Η Τουρκία λοιπόν μπήκε πρώτη, πήρε, προσέξτε, τη συντήρηση των μαχητικών της Ευρώπης στον F-35 στη χώρα της, μαζί με κινητήρες, μαζί με άλλα δομικά υλικά. Γενικά πήρε ένα πολύ πλούσιο πακέτο, γιατί είπε εγώ θέλω να αγοράσω 100 F-35. Ωραία. Αυτή λοιπόν η παραγγελία έπρεπε σιγά σιγά να τοποθετηθεί. Άρα μιλάμε για τοποθέτηση της παραγγελίας. Υπήρχαν 6 αεροσκάφη πριν και άλλα 24 μας κάνουν 30. Πότε θα παραδοθούν, σύμφωνα με αυτό το πρόγραμμα το οποίο υπάρχει, θα παραδοθούν στο 2018, αλλά δεν θα τα παραλάβει η τουρκική αεροπορία στην Τουρκία, αλλά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και μέχρι τότε να διατηρήσω μια μικρή επιφύλαξη, αν ο Ερντογάν συνεχίσει τα τσαλιμάκια αυτά που κάνει, μπορεί να έχουμε και περαιτέρω καθυστερήσεις. Ένας Θεός ξέρει. Για να αλλάξουμε στο μεταξύ και εικόνα, να πάμε στην άλλη που λέει κυρία και των Εφαίρων, έτσι να έχουμε το πνεύμα της πολεμικής αεροπορίας πίσω μας και δίπλα μας. Άρα λοιπόν η Τουρκία βαδίζει στο πλαίσιο ενός εξοπλιστικού προγράμματος, το οποίο το έχει προσχεδιάσει εδώ και 10 χρόνια τουλάχιστον. Δεν εκπλήσει. Το κάνει βέβαια αυτή την περίοδο για λόγους τακτικής. Άλλο αυτό. Αλλά δεν εκπλήσει. Εμείς λοιπόν δεν μπορούμε τώρα να πάμε και να πούμε στους Αμερικανούς, δώστε μας F-35. Και αν το πούμε, θα μας πούνε οι Αμερικανοί πάρα πολύ ωραία, το αεροσκάφος κοστίζει κάπου 80 εκατομμύρια δολάρια. Επί 10 θέλετε, επί 20, επί 30, 2,4 δις. Πάντα βρούμε τα 2,4 δις. Και μάλιστα πρέπει να ξέρετε ότι αυτά τα χρήματα θα επιβαρύνουν δυσανάλογα τον κρατικό προϋπολογισμό, όταν δεν έχουμε προηγουμένως ενεργοποιήσει την αναβάθμιση των F-16, η οποία θα κοστίσει γύρω στο 1,6, 1,7, μπορεί και 1,9 δισεκατομμύρια και θα φορούσε και θα φορά ουσιαστικά 155 μαχητικά. Και ψάχνουμε να βρούμε χρήματα. Άρα λοιπόν η Τουρκία κάνει την κίνηση αυτή διότι προβλέπει για να έχει. Εμείς δεν έχουμε τέτοια δυνατότητα. Ακούστηκε κάποια στιγμή ότι λέει οι Αμερικανοί μπορούν να μας δώσουν δωρεάν. Αυτά τα πράγματα, το ξαναλέω, θα πρέπει να τα δούμε με ιδιαίτερο κριτικό πνεύμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες να χαρίσουν μαχητικά F-35 στη χώρα μας. Και γιατί να χαρίσουν F-35 και δεν μας χαρίζουν F-22, τα Raptor, που είναι ό,τι πιο τέλειο υπάρχει στον κόσμο. Αλλά επειδή θέλουμε να είμαστε σοβαροί, κάτι τέτοιο για να γίνει, θα πρέπει η χώρα μας να καθίσει κάτω, να πει θέλω ένα πρόγραμμα βοηθείας σαν και αυτό που έχει η Αίγυπτος, το Ισραήλ και η Ιορδανία. Αυτές είναι οι τρεις χώρες στις οποίες οι Αμερικανοί δίνουν δωρεάν βοήθεια. Και επειδή έχω ειδικό σκοπό και ρόλο πλέον στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, γιατί ο άλλος απέναντι από την άλλη πλευρά του Αιγαίου είναι ένας Μουτζαχεντίν, και σύντομα θα σας δημιουργήσει και άλλα προβλήματα, βοηθήστε με να έχω άμυνα και ιδιαίτερα πολεμική αεροπορία και πολεμικό ναυτικό όταν δεν δύναμαι να αγοράσω. Και πάνω σε αυτό το κομμάτι κάθεσαι και συζητάς, βάζεις κάτω τα νούμερα, λες εγώ θέλω 1 δισεκατομμύριο το χρόνο για 10 χρόνια και πάνω εκεί βάζεις παραγγελίες και κλείνεις όλες σου τις τρύπες. Υπό αυτή την έννοια κάτι μπορεί να γίνει. Αλλά και πάλι
Το αεροσκάφος το F-35 τώρα παραδίδεται. Και οι πρώτοι χρήστες το θέλουν για τη δική τους χρήση. Άρα αν τοποθετήσουμε μια παραγγελία, θα μπορούμε να την πάρουμε, να την παραλάβουμε μετά από κάποια 4-5 χρόνια. Οπωσδήποτε. Ίσως και 6. Υπάρχει μια άποψη που λέει ότι η Lockheed Martin προσπαθεί να βγάλει λεφτά. Θα σας πω την άποψή μου. Μια εταιρεία κερδίζει, της Lockheed Martin τα F-35, έτσι. Μια εταιρεία κερδίζει όταν πουλάει αεροσκάφη. F-35 στην προκειμένη περίπτωση. Αν πουλήσει αναβάθμιση, πουλάει υποσυστήματα. Το κέρδος είναι πολύ πολύ μικρό, διότι επιμερίζεται σε άλλους κατασκευαστές και υποκατασκευαστές. Άρα να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό, ως αμυντικός αναλυτής που είμαι, σας το ξεκαθαρίζω για να γνωρίζετε, σας δίνω γνώσεις. Συνεπώς, είναι σοβαρό να προχωρήσουμε χθες στην αναβάθμιση των μαχητικών μας αεροσκαφών. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Είτε υποβάλλοντας την αμερικανική κυβέρνηση ένα σχέδιο που να λέει εγώ θέλω 1 δισεκατομμύριο το χρόνο, δολάρια, για 10 χρόνια βοήθεια, δωρεάν, να μας το κάνετε. Και εγώ θα σας δώσω, όχι την καρπαθώ, αυτό το οποίο εσείς ζητάτε. Δηλαδή, Σούδα, παραπάνω, να το δούμε. Καστελή, ναι, θα έχουμε και μία πανδρομένα αεροσκάφη από εκεί. Μα μια ωραία εικόνα, μια πολύ ωραία ευκαιρία. Αυτές είναι προτάσεις. Όχι εν τι παλάμη και το βοήσουμε. Πάμε με στρατηγικό σχεδιασμό και λέμε εμείς είμαστε αυτοί και θέλουμε αυτά. Είναι ποτέ δυνατόν να συζητήσουμε απλώς εμφορούμενοι από πατριωτικές και όχι... Σωστές είναι απόψεις πατριωτικές, ωραία, να τα θέλουμε όλα. Αλλά να είναι σωστές, να είναι λελογισμένες, να υπακούν στην πραγματικότητα. Ή μη δάλλως υπάρχουν και τα F-22. Να πάρουμε και τον Battlestar Galactica, να πάρουμε και ένα Enterprise διαστημόπλιο. Να είμαστε λοιπόν σοβαροί. Πάμε λοιπόν στο επόμενο κομμάτι. Αυτό πρέπει να πούμε στον Ομπάμα. Φίλοι και φίλες, με μεγάλη μου χαρά και τιμή μπορώ να πω, διάβασα ένα άρθρο στη Real News του πρώην αρχηγού ΓΕΣ, του αντιστρατήγου Μανολά. Ο αντιστράτηγος Μανολάς μίλησε όπως έχει μιλήσει και ο Κωνσταντίνος Γιαζιάς, ο πρώην αρχηγός ΓΕΣ. Όπως έχει μιλήσει και ο Φραγκούλης ο Φράγκος, ο πρώην αρχηγός ΓΕΣ και υπουργός Εθνικής Αμήνης στο διάστημα της κυβερνήσεως του Πικραμένου, που προς τιμήν του ήταν εκείνος ο οποίος υπέγραψε την συμφωνία για να αγοραστούν πυρομαχικά για τα Leopard 2. Μπράβο και στον πρωθυπουργό, αλλά και στον υπουργό και πρώην ΓΕΣ. Στην προκειμένη λοιπόν περίπτωση, ο στρατηγός Μανολάς, ο οποίος δυστυχώς δεν βρίσκεται σήμερα στην ηγεσία του στρατεύματος, και το λέω δυστυχώς και το εννοώ, προειδοποιεί ότι στα επόμενα 10 χρόνια, και πολλά λέει, θα έχουμε σύγκρουση στην Ανατολική Μεσόγειο και πιθανόν με ένα δίπολο Τουρκίας-Αλβανίας. Και μάλιστα λέει ότι η Τουρκία ασκεί ένα θεωρητική πολιτική. Εγώ λοιπόν, προς επίρρωση των όσων έχει πει και έχει γράψει ο στρατηγός Μανολάς, διότι πλέον είναι στρατηγός 4 αστέρων, ο αντιστράτηγος που εικονίζεται εκεί είναι ως ΓΕΣ, ΑΓΕΣ, στη συνέχεια παίρνει και τιμητικό στο 4ο αστέρι. Και μια και μιλάμε για αστέρια, να δώσουμε και χρόνια πολλά στον στρατηγό Μιχαήλ Κωνσταράκο, ο οποίος εκπροσωπεί επαξίως τη χώρα μας στις Βρυξέλλες, και να του ευχηθούμε καλή δύναμη, καλή συνέχεια και πράγματα από εκεί να βοηθάει τα εθνικά συμφέροντα, όπως εκείνος με μοναδικό τρόπο γνωρίζει να το πράττει. Γράφει λοιπόν ο στρατηγός Μανολάς και λέει ότι η Τουρκία και η Αλβανία συνεργάζονται. Πριν σας πω ακριβώς μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε, θα σας διαβάσω ένα κομμάτι, θα σας το μεταφέρω μάλλον, της Γενής Αφάκ, ενός εγκρήτου αρθρογράφου. Είπαμε, Γενής Αφάκ είναι η αυγή του ΑΚ Παρτί, ο ριζοσπάστης του ΑΚ Παρτί. Δεν συγκρίνω το Γενής Αφάκ σε ποιότητα με τις προηγούμενες εφημερίδες, μην παρεξηγηθούν οι αριστεροί μου φίλοι, αλλά λέω ότι είναι ως κομματικό έντυπο. Έτσι. Συνεπώς, η Γενής Αφάκ έγραψε ότι η Τουρκία έχει αλλάξει δόγμα. Και το δόγμα πλέον είναι προληπτικό. Δηλαδή η Τουρκία πλέον, η οποία έχει το δόγμα των 2,5 πολέμων, πολεμάμε εναντίον ενός εχθρού στην Ανατολή, Ιράν, Ιράκ, Συρία, παλιά, ενός εχθρού στη Δύση, Ελλάδα, και ενός μισού εχθρού εντός, PKK, Τουρκία είναι έτοιμη να χειριστεί 2,5 πολέμους. Ταυτοχρόνως. Προσθέτει λοιπόν και το προληπτικό δόγμα. Δηλαδή, όπου λέει διακυβεύονται τα εθνικά μας συμφέροντα, πρώτα θα πηγαίνουμε εμείς με τα στρατεύματά μας. Γι' αυτό έχει και σταλεί και η 28η, αν δεν κάνω λάθος, μηχανοκίνητη μεραρχία
στην περιοχή της Σιλόπης, η οποία αποτελεί, αν έκανα κάποιο γλωσσικό λάθος, συγχωρέστε με έτσι, άλλωστε η εκπομπή είναι ζωντανή και όλα αυτά τα πράγματα, εν τη ρήμη του λόγου, μπορούν να γίνουν. Στη Σιλόπη είναι στρατηγική εφεδρεία και προσπαθούν να εκβιάσουν μέσω της απειλής εισβολής στο Ιράκ και στη Συρία υπέρ των εθνικών τους γεωστρατηγικών συμφερόντων. Άρα ο προληπτικός πόλεμος, αν εφαρμόζεται με αυτόν τον τρόπο στην Ανατολή και στο Νότο, στη Δύση τι γίνεται? Εφαρμόζεται, βεβαίως. Οι υπερτήσεις τι είναι? Οι δίθεν αυλαβείς διελεύσεις τι είναι? Η αμφισβήτηση της εθνικής κυριαρχίας τι είναι? Όταν έχουμε μπλοκές στο Αιγαίο τι γίνεται? Αυτό δεν είναι προληπτικό δόγμα? Άρα λοιπόν η Τουρκία προετοιμάστηκε για την επόμενη μέρα. Και πρέπει να σας πω, γιατί κάποιος με ρώτησε, γιατί λέει δεν στείλανε λαθρομετανάστες και πρόσφυγες οι Τούρκοι. Θα σας απαντήσω. Έδωσαν και νέα παράταση. Μέχρι τέλος του χρόνου. Και μάλιστα έβαλαν και έναν όρο. Ότι να φύγει και το ΝΑΤΟ. Ούτως ώστε να είναι ελεύθεροι πλέον στο Αιγαίο να κάνουν ό,τι θέλουν. Λες και το ΝΑΤΟ θα τους εμποδίσει να γίνει κάτι. Γιατί ο χώρος δράσεως είναι τα Δωδεκάνησα. Δεν πρόκειται να κάνουν θερμό επεισόδιο στη Μυτιλίνη, ούτε στοιχείο. Στο Φαρμακονήσι, στο Αγαθονήσι, στο Καστελόριζο, εκεί. Και θα στήσουν θερμό επεισόδιο. Σας το λέω, θερμό επεισόδιο δεν είναι αυτός ο ακριβής όρος, αλλά για να καταλάβει ο κόσμος τι σημαίνει, έτσι, γιατί δυστυχώς πρέπει να μιλάμε και μια γλώσσα την οποία να την απλοποιούμε λίγο. Δεν συμφωνώ με αυτό, αλλά δυστυχώς, ούτε με τα γκρίκλι συμφωνώ, το έχω ξαναπεί, αλλά δυστυχώς πρέπει να προσεγγίζουμε τον κόσμο για να τον φέρουμε κοντά μας. Συνεπώς, η Τουρκία θα στήσει ένα επεισόδιο χρησιμοποιώντας ένα ναυάγιο, στο οποίο ναυάγιο στη συνέχεια θα στείλουν τις ένοπλες δυνάμεις όπου έχουν ασκηθεί με αυτόν τον τρόπο και πώς και στο γιατί να το περιφρουρήσουν, και εκεί ακριβώς θα έχουμε την έκπληξη. Και η έκπληξη βέβαια ήρθε σήμερα. Στο site militaire.gr του Πάρτου Καρβουνόπουλου έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα είδηση. Ξεκίνησε το πρόγραμμα ναυπηγήσεως 6 περιπολικών έρευνας και διασώσεως στην Τουρκία. Είναι η είδηση αυτό? Όχι. Εδώ είναι η είδηση. Με επιχορήγηση της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, μπα, και μάλιστα με τη βοήθεια του Διεθνούς Οργανισμού Μεταναστεύσεως. Συγγνώμη, στην κυβέρνηση αυτό το γνωρίζουν? Δηλαδή η Τουρκία με χρήματα ευρωπαϊκά δικά μας, με την υποστήριξη του Διεθνούς Οργανισμού Μεταναστεύσεως, να φυγεί στην Τουρκία 6 σκάφη έρευνας και διασώσεως, τα οποία θα προφυλάσσουν τα εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας και θα αποτελέσουν εργαλείο ασκήσεως εξωτερικής πολιτικής και θα εντείνουν την προβολή ισχύως της Τουρκίας. Δηλαδή αυτά που γράφει ο Μανουλάς, ο στρατηγός πίσω μου, οχριούν σε αυτά τα οποία γίνονται. Ήδη τώρα. Κάποιος λοιπόν στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας φέρει κάποια ευθύνη. Και να μας εξηγήσει. Όχι, εδώ δεν ζητάμε ούτε παρετήστε να πέσουν κεφάλια. Δεν είμαι της απόψεως. Είμαι της απόψεως να διορθώνονται τα λάθη. Και να δούμε τι έκαναν οι Τούρκοι, το οποίο εμείς δεν το σκεφτήκαμε. Διότι αν αυτοί οι σε εισαγωγικά μπουνταλάδες, οι οποίοι πρέπει να ξέρετε, η επόμενη είδηση είναι ότι προχωρούν στην αναβάθμιση όχι ενός, δύο, αλλά 25 ελικοπτέρων του πολεμικού τους ναυτικού, τα Seahawk, στα οποία μάλιστα θα τα εξοπλίσουν και με βλήματα αέρος επιφανείας τουρκικής κατασκευής και αναπτύξεως και σχεδιάσεως, τα οποία λένε είναι η φάμιλα των Penguin, των πυράβλων που είχαμε στη Σταφ Πικάπα, στις πυραβλακάτους μας δηλαδή. Και πάμε στο προκείμενο. Αυτοί κάνουν, φτιάχνουν, ράνουν. Και η Αλβανία? Μα την αλβανική θέση, αν δεν κάνω λάθος, την είδαμε. Ντάμεν ήταν ναυπηγεία, τα θυμήθηκα. 6 περιπολικά τύπου των ναυπηγείων Ντάμεν, τα οποία έχουν μια συγκεκριμένη κωδικοποίηση. Η Αλβανία? Ο Έντι Ράμα, ο πρωθυπουργός, είπε άλλωστε ότι στην Αθήνα, λέει, κατοικούσαν Αλβανοί. Ναι, σαν να λέμε στην Αθήνα κατοικούσαν Κρητικοί. Σαν να λέμε στην Αθήνα κατοικούσαν Μακεδόνες. Πελοποννήσιοι. Ξέρετε κάτι, ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουν όλοι αυτοί, οι οποίοι βλέπουν έναν, δεν θα τον έλεγα μεγάλο ιδεατισμό. Από πού και ως πού η Αλβανία βλέπει τον κόσμο μεγάλο ιδεατικά? Τι είναι η Αλβανία που θα τολμήσει να δει την ιστορία με τα μάτια της Άγκυρας? Αυτό είναι το πρόβλημα της Αλβανίας, ότι βλέπει την ιστορία και τη γεωγραφία με τα μάτια της Άγκυρας. Να θυμίσουμε λοιπόν, καταρχήν συγχαρητήρια στον Ντούλε, στην περίφημη σκηνή στο Αλβανικό Κοινοβούλιο που του λέει «Εσύ είσαι ο άνθρωπος του μπαμπά», δηλαδή του Ερντογάν. Να θυμίσουμε λοιπόν σε όλους εκείνους οι οποίοι ισχυρίζονται τις δικές τους απόψεις, ποιος είναι Αλβανός και έτσι,
Υπάρχει το DNA άλλωστε το οποίο λύνει όλες σας τις απορίες. Και το DNA έχει αποφανθεί ακριβώς το τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτό λοιπόν που θέλω να σας πω και πάμε λίγο στην επόμενη εικόνα είναι, φτιάξτε ένα ωραίο, ο Αρχάγγελος στο κάτω, στο Δέλτα Πτέρυγο Μοιράζ 2000 στην κάτω πτερυγική επιφάνεια. Τι ωραία, τι ωραία εικόνα ζωγραφισμένη, τι εξαιρετική εικόνα, την ευλογία τους να έχουν. Αυτή λοιπόν η Αλβανία, η οποία τίνει να γίνει το Γιουσουφάκι της Βαλκανικής, της Νεοοθωμανικής Τουρκίας, θα έχει πάλι την τύχη που έχουν τα εκάστοτε Γιουσουφάκια. Και πρέπει να προσέξουν ιδιαιτέρως, διότι να τους θυμίσουμε, την εποχή των πυραμίδων, όταν η χώρα τους κατέρεε, και το αναφέρομαι στους Αλβανούς που μένουν εκεί και πηγαίνουν έρχονται στην Ελλάδα, όταν η χώρα τους κατέρεε, δεν πήγε ελληνικό στρατός για να καταλάβει την περιοχή τους. Που εμείς θα μπορούσαμε κάλλιστα να χρησιμοποιήσουμε το άλυτο ζήτημα της Βορείου Ηπείρου και να προχωρήσουμε στην απελευθέρωση της Βορείου Ηπείρου και την προσάρτηση των περιοχών. Δεν το κάναμε αυτό. Και ο λόγος είναι ότι να χρησιμοποιήσουμε μια δική τους λέξη, έχουμε μπέσα. Αυτή λοιπόν την μπέσα την έχουν χάσει. Και όταν αργότερα θα το ισλαμικό καθεστώς του Ερντογάν θα προχωρήσει στον πλήρη και άγριο εξισλαμισμό του αλβανικού χώρου, όσοι έχουν ασπαστεί το χριστιανισμό, τι θα υποστούν από τους Σουνίτες αδελφούς τους εισαγωγικά που δεν τους θεωρούν καν. Ας το σκεφτούν λοιπόν και μια και δύο και τρεις φορές. Φίλοι και φίλες, η κατάσταση στη χώρα μας είναι δύσκολη. Πάμε στην επόμενη εικόνα. Η κατάσταση στη χώρα μας είναι δύσκολη. Όμως, όπως βλέπετε και πίσω, υπάρχει ένας φύλακας άγγελος. Ένας φύλακας άγγελος, ο οποίος είναι πίσω από οποιοδήποτε Έλληνα και Ελληνίδα. Μεγάλο ή μικρό. Υπάρχουν δυνάμεις αγγελικές, οι οποίες προστατεύουν τα έθνη, τους λαούς. Αυτά λέει η παράδοσή μας. Αυτή λοιπόν η αγγελική δύναμη, που με αυτή την πάρα πολύ ωραία γεωγραφία θέλω να κλείσω την σημερινή εκπομπή, εύχομαι να προστατεύει εσάς και τα παιδιά σας. Να ξέρετε ότι η χώρα μας έχει και αποστολή και πεπρωμένο. Αυτό δεν θα το κρίνει ένας πίνακας ή ένας ιστορικός. Αυτό θα το κρίνει το τέλος της ιστορίας μας. Και σας διαβεβαιώ με τέτοιες παρακαταθήκες που έχουμε, το τέλος της ιστορίας μας θα σημάνει μετά από αρκετές δεκάδες χιλιάδες χρόνια. Φίλοι και φίλες, οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι που γιορτάζουν σήμερα είναι το στοιχείο εκείνο, το υπερφυσικό, το μεταφυσικό αν θέλετε, το οποίο πρέπει να μας δίνει δύναμη και ενέργεια. Γιατί είναι η αρχηγή των ουρανίων δυνάμεων. Είναι η αρχηγή των αοράτων δυνάμεων. Η αρχηγή του ουρανού που προστατεύουν τους χειριστές μας και τα πολεμικά μας αεροσκάφη. Και επειδή ακριβώς είμαστε Έλληνες και επειδή ακριβώς πιστεύουμε ότι ένας πόλεμος στο Αιγαίο, αν γίνει με υπετιότητα των άλλων, αν ανοίξουν την πόρτα του φρονοκομείου, θα κρυθεί στον αέρα, από εκεί θα πάρουν την απάντηση. Εσείς, σας περιμένουμε στην αίθουσα της ΑΛΟΣ για τα μαθήματα και σας εύχομαι να είστε παραδύναμην τολμητέ και παραγνώμην κινδυνευτέ και εν της δεινής ευέλπιδες. Σας ευχαριστώ και σας περιμένω.